Τώρα που μπήκες δεν φεύγεις από εδώ. Κράτα το σιρί του Thor. Και κέρδισε 50 ευρώ το ρεπταγί από το e-boxing. Ή αλλιώς ένα ενεργειακό ποτό. Energy Brain. Το είναι λυγισμένο, Βασίλη. Ναι, είναι. Βλέπω καλά. Τι είναι? Είναι λυγισμένο αυτά τα χέρια εδώ. Είναι λυγισμένα. Είναι λυγισμένο. Ή το κάνει για να φαίνεται Εντάξει, διάφορα στην κάμερα. Κρύβεις κάμερα, Βασίλη, σε παρακαλώ πολύ. Δες το παιδί προσπαθεί να βγάλει ένα βίντεο. Α, χρόνο, ναι. 35 δευτερόλεπτα. Θες να μετράω ένα 2, ένα 5. Μείνε. Έχουμε και λίγο λυγισμένα χέρια, εντάξει. 40 δευτερόλεπτα. Μη πέσεις. 57, 58, 59, 60. Ρε κλέφτη, πάρ' το χέρι από εκεί. 1, 15. 15 δευτερόλεπτα, ρε. Μην σταματήσεις τώρα, ρε. Μην σταματήσεις. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Άμε. Και δικέφαλο και συνεχίζει. Κροσφυτάς. Ρε ψεύτη. Κροσφυτάς. Εντάξει, πολύ καλό. Χάλια ήταν, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Εντάξει, νούμερος. Λοιπόν, τρίτος νικητής για σήμερα, 50 ευρώ το ρεπταγί από το e-boxing. E-boxing, καλύτερο brand GR, bro. Καλύτερο brand. Yeah, bro. Ever. Yeah, bro. Type shit. Bro. Yeah, bro.